Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Ήδη από τα τέλη του 19ου αιώνα, τα πράγματα στην Χερσόνησο του Έμμου δεν ήταν ιδιαίτερα ήσυχα. Τα εθνικιστικά κινήματα των εθνών της Βαλκανικής έχουν γιγαντωθεί και τα Βαλκάνια μοιάζουν με καζάνι που είναι έτοιμο να σκάσει. Το θέμα είναι ποια θα αποτελέσει η αφορμή. Τα βαλκανικά κράτη διαπιστώνουν πως η Οθωμανική Αυτοκρατορία μετά την ήττα της από την Ιταλία στον πόλεμο του 1911 δεν μοιάζει και τόσο αίτητη. Καιρός λοιπόν τα βαλκανικά έθνη να διεκδικήσουν την απελευθέρωση των εδαφών που το καθένα διεκδικεί. Ήδη από τις αρχές του 1912 οι αρχικοί σύμμαχοι, Βούλγαροι και Σέρβοι, προχώρησαν σε μυστικό σύμφωνο για επίθεση εναντίον των Τούρκων και αναδιανομή των εδαφών της Αυτοκρατορίας. Στην συμμαχία έπειτα εισήλθε και το Μαυροβούνιο. Η Ελλάδα κατανοούσε ότι οι Σλάβοι κάτι ετοιμάζουν και δεν γινόταν να μείνει έξω από τη μοιρασιά. Ο Ελευθέριος Βενιζέλος είχε ενδιασμούς για την πολεμική ικανότητα της Ελλάδος, ειδικά μετά την ήττα του 1897, αλλά η συμμετοχή σε επικείμενο πόλεμο ήταν ένα ρίσκο που έπρεπε να ληφθεί. Την Ελλάδα όμως οι Βαλκάνοι σύμμαχοι τη σνόμπαραν και δεν την θεωρούσαν αναγκαία στη συμμαχία. Εξάλλου, η ήττα στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897 εξέθεσε τον ελληνικό στρατό στα μάτια των συμμάχων. Παρ' όλα αυτά, το μυστικό χαρτί της Ελλάδας ήταν ο πολύτιμος στόλος της, που ήταν σε θέση να αποκόψει την απόβαση Οθωμανικών ενισχύσεων από τη Μικρά Ασία απευθείας στα μέτωπα του πολέμου. Οι σύμμαχοι το αντιλαμβάνονταν αυτό και ως εκ τούτου η Ελλάδα ήταν ευπρόσδεκτη στην συμμαχία. Οι συζητήσεις μεταξύ των χωρών ήταν γόνιμες και στα μέσα του 1912 υπογράφεται συνθήκη, η οποία όμως ήταν πολύ αόριστη και δεν δέσμευε καμία από τις δύο πλευρές για τις ενδεχόμενες εδαφικές κτήσεις. Το όποιο αποτέλεσμα ναυαγούσε λόγω της Θεσσαλονίκης, που διεκδικούνταν από όλους, και προς χάρη της συμμαχίας αποφασίστηκε το κλασικό «ας κερδίσει ο καλύτερος». Και όσον αφορά τον καλύτερο, όλοι έβλεπαν πως αυτός λογικά είναι η Βουλγαρία, η οποία εξάλλου δημιουργούσε και την φασαρία. Οι Βούλγαροι, βλέπετε, δεν είχαν λόγο να ανησυχούν για τις επιδόσεις τους. Είχαν τον μεγαλύτερο στρατό ήδη στις επάλξεις και μπορούσαν να επιστρατεύσουν ακόμα εκατοντάδες χιλιάδες. Και επίσης, μην ξεχνάμε ότι θεωρούσαν την ελληνική συμμετοχή πιο πολύ ως φιλική και ότι εν τέλει η Ελλάς θα πάρει απλώς την Κρήτη ή κάνα νησί στο Αιγαίο και λίγο από την Ήπειρο. Θα είναι έτσι όμως? Αυτήν την φορά η Ελλάδα δεν θα έκανε τα λάθη του 1897. Με την έναρξη των πολέμων ξεσήκωσε εκατοντάδες παλέμαχους Μακεδονομάχους που προκαλούσαν ζημιές στην πλάτη του εχθρού και προετοίμαζαν τις διόδους, γέφυρες και το έδαφος από όπου θα περνούσε ο ελληνικός στρατός. Όσον αφορά τον στρατό, η Ελλάς μπορούσε να έχει στο πεδίο της μάχης ως και 150.000 άνδρες, αλλά με την έλευση περίπου 40.000 Ελλήνων εθελοντών από την Αμερική και την κλίση και άλλων κλάσεων, ο αριθμός των πολεμιστών μας έφτασε τους 200.000 περίπου. Όλα ήταν έτοιμα και το μέλλον των χωρών της Βαλκανικής θα κρίνονταν από αυτήν τη σύγκρουση. Έτσι, οι 4 σύμμαχοι των Βαλκανίων στέλνουν έτοιμα στον Σουλτάνο να λάβει υπόψη του πως πρέπει να δοθούν περισσότερα δικαιώματα στους χριστιανούς της Αυτοκρατορίας. Ο Σουλτάνος, ως Σουλτάνος, τι κάνει? Φυσικά διαφωνεί και έτσι οι πρέσβεις των κρατών της Βαλκανικής φεύγουν από την Κωνσταντινούπολη. Τον Οκτώβριο του 1912, ο πρώτος Βαλκανικός πόλεμος ξεκινάει. Οι 4 χώρες, Μαυροβούνιο, Σερβία, Βουλγαρία και Ελλάδα, επιτίθενται ομαδικώς κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και σε μικρό χρονικό διάστημα πετυχαίνουν μεγάλες νίκες κατά των Τούρκων. Στον θαλάσσιο αγώνα, η Ελλάδα κλείνει τον Βόσπορο με τα πολεμικά της πλοία με ναυαρχίδα, το θωρηκτό Αβέροφ, και οι Τούρκοι βγαίνουν από τα Δαρδανέλια για να χτυπήσουν τον ελληνικό στόλο. Ακολουθεί η ναυμαχία της Έλης τον Δεκέμβριο του 1912, στην οποία οι Έλληνες νικούν. Έναν μήνα αργότερα, τον Ιανουάριο του 1913, οι Τούρκοι θα αντιμετωπίσουν ξανά τον ελληνικό στόλο στην ναυμαχία της Λίμνου, όπου και εκεί ο ελληνικός στόλος θα επικρατήσει. Και έτσι ο τουρκικός στόλος δεν τόλμησε να ξαναβγεί στο Αιγαίο κατά τη διάρκεια των συγκρούσεων. Στην θάλασσα λοιπόν το πράγμα διευθετήθηκε αρκετά γρήγορα και ο ελληνικός στόλος εστάλει να αποβιβάσει στρατό σε όλα τα νησιά του Αιγαίου για να τα απελευθερώσει, πλην των Δωδεκανήσων που τα κατήχαν οι Ιταλοί. Οι μάχες στην ξηρά όμως είναι σκληρές σε όλα τα μέτωπα και το μεγάλο στοίχημα παίζεται στις πεδιάδες της Θεσσαλίας και της Μακεδονίας. Οι Έλληνες περνούν τα σύνορα και η πρώτη σύγκρουση είναι στη μάχη του Σαρανταπόρου, όπου ο ελληνικός στρατός κάνει το θαύμα του και καταφέρνει να αναγκάσει τους Τούρκους σε υποχώρηση. Ο δρόμος προς τη Μακεδονία είναι πλέον ανοιχτός και η προέλαση ξεκινάει. Οι υπόλοιποι σύμμαχοι έχουν επίσης επιτυχίες. Οι Βούλγαροι, με έναν τεράστιο στρατό περίπου 600.000 στρατιωτών, νικούν κατά κράτος τους Τούρκους και προχωρούν προς τη Θράκη και τη Μακεδονία, ενώ και οι Σέρβοι προχωρούν σταθερά προς το Αιγαίο Πέλαγος. Αντικειμενικός στόχος όλων ήταν φυσικά η κατάληψη του κέντρου της Μακεδονίας, της Θεσσαλονίκης.
Η πόλη αυτή είναι ένα σπουδαίο λιμάνι και μια πόλη κόμβος για τις μεταφορές προς και από την Ευρώπη. Ο Βενιζέλος γνώριζε πως η αστική τάξη της χώρας, στην οποία στηριζόταν, θα χρειαζόταν το λιμάνι αυτό για να επεκτείνει τις δραστηριότητές της. Έτσι, στέλνει έκτακτο τηλεγράφημα προς τον Κωνσταντίνο τον Πρώτο που ηγούνταν των επιχειρήσεων και τον διατάζει να προελάσει άμεσα προς Θεσσαλονίκη. Ο Κωνσταντίνος όμως ήθελε ο στρατός να προελάσει προς Μοναστήρι για να μην υπάρχει κίνδυνος περικυκλώσεως από τις τουρκικές δυνάμεις, αλλά υπακούοντας στα θέλω του Βενιζέλου, κάνει αυτή την παράτολμη για τα στρατιωτικά πράγματα επιλογή να κινηθεί προς την Θεσσαλονίκη. Παρ' όλα αυτά, τα πράγματα αντάμυψαν την ελληνική στρατηγική στο έπακρον. Στη μάχη των Γιαννιτσών, οι Έλληνες κερδίζουν τους Τούρκους που ήθελαν να κρατήσουν αυτήν την ιερή για τους μουσουλμάνους πόλη, και στα τέλη του Οκτωβρίου του 1912 οι Έλληνες βρίσκονται πλέον έξω από τη Θεσσαλονίκη. Ο Ταξίν Πασάς, ο διοικητής των τουρκικών στρατευμάτων εν Θεσσαλονίκη, παραδίδει άνευ όρων την πόλη στους Έλληνες, με τα λόγια του να λέγεται πως ήταν «Από Έλληνες την πήραμε, σε Έλληνες την παραδίδουμε». Αμέσως ο βουλγαρικός στρατός που βρισκόταν μόλις μερικά χιλιόμετρα έξω από την πόλη διατάζεται να σταματήσει την προέλαση, καθώς στο Λευκό Πύργο κυματίζει πια η ελληνική σημαία. Εν συνεχεία, στο μέτωπο της Ηπείρου η κατάσταση είναι πιο δύσκολη. Εκεί οι Έλληνες έπαιζαν εναντίον των Σέρβων που κατέβαιναν από το βορρά και ο αντικειμενικός σκοπός ήταν η απελευθέρωση όλης της Ηπείρου. Ξεκινάει η εκστρατεία λοιπόν στα τέλη του 1912 προς την Ήπειρο και με αφορμή αυτήν στη Χιμάρα οι Έλληνες εξεγείρονται κατά της τουρκικής αρχής, ξεκινώντας πόλεμο στα μετώπισθεν του εχθρού. Ο ελληνικός στρατός συμμετέχει σε σκληρές συγκρούσεις από τα τέλη του 1912 ως τις αρχές του 1913, με τους Έλληνες εν τέλει να καταφέρνουν στη μάχη του Μπιζανίου να μην καταστραφούν μπροστά στις τουρκικές οχυρώσεις και έτσι να εισέλθουν νικητές στα Ιωάννινα, ενώ συνάμα απελευθερώνεται και η υπόλοιπη Ήπειρος μέχρι τη Χιμάρα, την Κοριτσά, το Αργυρόκαστρο και τους Αγίους 40. Έτσι, ως τις αρχές του 1913 η Ελλάδα πέτυχε το καλύτερο δυνατό που μπορούσε με τις δυνάμεις της. Από την άλλη, οι σύμμαχοι έχουν τις δικές τους επιτυχίες. Οι Σέρβοι προελάβουν προς τα Σκόπια μαχόμενοι με τους Τούρκους στη κρίσιμη μάχη του Μοναστηρίου, επιβάλλοντας την κυριαρχία τους στην περιοχή, και έτσι έχουν το ελεύθερο να προχωρήσουν προς την Αδριατική. Οι Βούλγαροι δίνουν σκληρές μάχες προχωρώντας προς την Θεσσαλονίκη. Καταλαμβάνουν την Θράκη, χτυπώντας τους Τούρκους στην Αδριανούπολη, ενώ απειλούν μέχρι και την πρωτεύουσα της Αυτοκρατορίας, την Κωνσταντινούπολη, με τη μάχη της Τσατάλτζας. Μέχρι την άνοιξη του 1913 λοιπόν και οι υπόλοιποι σύμμαχοι πέτυχαν το μέγιστο δυνατόν που μπορούσαν και τώρα είχε έρθει η ώρα των διαπραγματεύσεων για ανακοχή. Όμως δεν ήταν όλοι ευχαριστημένοι από τη μοιρασιά. Οι Βούλγαροι δεν περίμεναν τα σερβικά και τα ελληνικά στρατεύματα να επιδείξουν τόση πρόοδο και σκόπευαν οι ίδιοι να κερδίσουν περισσότερα από τον πόλεμο. Έτσι, σε μια στιγμή παραφροσύνης, διαλύουν τη συμμαχία με τα χριστιανικά κράτη και κηρύττουν τον πόλεμο εναντίον τους το καλοκαίρι του 1913. Ο δεύτερος Βαλκανικός πόλεμος ξεκινά και ο βουλγαρικός στρατός, παρόλες τις νίκες του ενάντια στους Τούρκους στον πρώτο Βαλκανικό, συντρίβεται πολύ γρήγορα μπροστά στις λόγχες των ελληνικών και σερβικών στρατευμάτων. Έτσι, η Τουρκία, η Ρουμανία και η Σερβία βρίσκουν ευκαιρία να πάρουν από τη Βουλγαρία εδάφη που κέρδισε στον πρώτο Βαλκανικό πόλεμο, ενώ η Ελλάδα προελάβει μέσα στην Ανατολική Μακεδονία μέχρι την Αλεξανδρούπολη και έτσι απελευθερώνεται όλη η Μακεδονία και η Δυτική Θράκη. Τελικά, μερικές εβδομάδες μετά την κήρυξη του πολέμου, οι συγκρούσεις λήγουν εις βάρος της Βουλγαρίας και με τη συνθήκη του Βουκουρεστίου τελειώνει και ο δεύτερος Βαλκανικός πόλεμος, με την Ελλάδα να βρίσκεται ξανά στο μέρος των νικητών και τώρα να ελευθερώνει και την Ανατολική Μακεδονία. Η Δυτική Θράκη όμως αφέθηκε στο μέρος της Βουλγαρίας, διότι οι μεγάλες δυνάμεις δεν ήθελαν να την αποκόψουν από την Μεσόγειο θάλασσα τελείως. Χάρη στις επιδόσεις της, η Ελλάδα είναι νέος μεγάλος παίκτης που αναδεικνύεται στην περιοχή και για πρώτη φορά μετά την ανεξαρτησία της φαίνεται πως η μεγάλη ιδέα μπορεί να επιτευχθεί. Η χώρα είναι έτοιμη να ξεκινήσει το δύσκολο έργο της προσάρτησης των νέων εδαφών στον εθνικό κορμό, αλλά το καλοκαίρι του 1914 ξεκινά ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος.